με την πνευματική μας αναγέννηση ως το 1937, όταν με εντολή του Στάλιν πλέον αρχίζουν οι διωγμοί των Ελλήνων, οι φυλακίσεις των διανοούμενων με συνοπτικές διαδικασίες 1938, και από εκεί και πέρα δεν γνωρίζουν τα αγαπημένα τους πρόσωπα που βρίσκονται. Από το 1938 πολλοί Έλληνες μαθαίνουν μετά το 1990 για την τύχη των αδερφών τους, των γονιών τους, των παιδιών τους. Όταν πλέον η Περεστρόικα ανοίγει τους φακέλους και μαθαίνουμε ποια ήταν η τύχη των αδικοχαμένων διανοούμενων. Στο σχολείο, στο Βίτιζεво, και η δασκάλα ξέρει και λέει και θα μιλάτε ελληνικά. Ελληνικά εμείς και δεν μιλάμε, ποντικά μιλάμε. Δεν θα μιλάτε. Εμείς άλλο δεν μιλάμε. Φοβούμνες. Στον αφεντικό θα πάτε. Αλλά δεν μιλάμε. Ύστερα στο 37 τη χρονιά όλα τα σχολεία κλείσανε. Αλλά δεν μιλάμε. Και τώρα λένε στην Ελλάδα onde είμαι, γιατί λένε και μιλάτε ελληνικά. Και εμείς φταίμε. Εμείς δεν φταίμε όταν μιλάμε ελληνικά. Για τα σχολεία όλα клеίσανε. И фия. Вы приехали сюда. Значит, что вы интересуетесь историей своего народа. Мне приятно только то, что вы не забываете. И прошу вас, не забывайте. Потому что если не вы, пока мы еще живем, все это забудется. Говорят, турки там убивали греков. Да, убивали. Но здесь тоже не хуже, не меньше убили их тоже. Здесь была вторая тоже Турция. Вот. Большевики греков взяли тоже, как и турки. Οι Ρωμαίοι συγκαπαρτίων. Σχολείων και τότε και 1000 χρόνια ήταν βέβαια. Ήταν ως νομίζω 7 κλάσσα θα ήταν. Αλλά εγώ μόνο τέλειωσα 4. Δηλαδή έκλεισαν τα σχολεία. Ποιος έκλεισε τα σχολεία? Η Ρωσία, το κυβέρνηση. Κρασνοντάρ είναι η μεγαλύτερη πόλη της Νότιας Ρωσίας με 715.000 κατοίκους. Στις αρχές του 20ου αιώνα ήταν έντονο το ποντιακό και ελληνικό στοιχείο στην πόλη. Αλλά μετά τις σταλινικές διώξεις και τις εκτελέσεις, αυτό συρρικνώθηκε. Σήμερα υπάρχουν περίπου... Η Καλομάνα ήρθε στην Τουρκία και τραβώνει το και έκλαιε. Και αν θα πάτε στην Ελλάδα, χαιρετήματα πολλά. Και αν θα δείτε τη μαμά μου, πες την πώς ουζοκλαίω, πώς σκοτώθηκα. Σκοτώθηκα καημένος στις Αγκύρας στα βουνά. Και με θάψαν τον καημένο, δίχως ψάλτη και παπά. Κι όσα χρήματα κι αν έχω, να τα δώσει στην βασιλιά, για να κάνουν κανόνες και να κάψουν την Τουρκιά. Αυτό η Καλομάνα με λένε το. Στην Τουρκία ήρθε 12 χρονών και τραβώνει. Τα βάσανα του ελληνισμού της Ρωσίας έμελε να κορυφωθούν κατά το διάστημα της σταλινικής περίοδου και κυρίως το 1937. Τότε ο Στάλιν ξεκίνησε τις εκαθαρίσεις των εθνικών μειονοτήτων με στόχο τη σοβιετοποίηση και με την πλαστή δικαιολογία της ανάπτυξης τάχα αντιεπαναστατικών ομάδων. Την εποχή αυτή δεκάδες χιλιάδες Έλληνες εκτοπίστηκαν στα βάθη της Σιβηρίας, στο Καζακστάν και στο Ουσμπεκιστάν. Η ολοκληρωτική καταστροφή του ποντιακού ελληνισμού εκεί στο Κάφκασο ξεκίνησε το 1937. Τότε υπουργός εσωτερικών της Σοβιετικής Ένωσης, ο Ιεζόβ, έβγαλε μια απόφαση. Απόφαση 50-215.
από 11-12 το 37, η οποία έλεγε μαζική, δηλαδή σύγχρονη εξόρμηση στα ελληνικά χωριά. Να κάνουν τι? Να πιάνουν τους ανθρώπους οι οποίοι ετοιμάζουν επανάσταση. Οι άνθρωποι οι οποίοι 15 χρονών ήρθανε και άλλα 15 στα χωριά, στα βουνοχώρια, σταυρό βάζανε αντί υπογραφή. Αυτοί ετοίμαζαν επανάσταση. Και 15 Δεκεμβρίου σε όλα τα χωριά ανέβηκαν οχήματα με τους φαντάρους του ΕΝΚΒΕΝΤΕ και μάζευαν τον ανδρικό πληθυσμό. Μέσα σε μία μέρα 20.000 άντρες εξαφανίστηκαν. Εξαφανίστηκαν για πάντα. Δεν γύρισε κανένας από αυτούς. Και δεν ψάχνανε συγκεκριμένα πρόσωπα, ανέβαιναν, φόρτωναν τους άντρες και τα παιδιά που έχουν βγάλει μουστάκι 15-16 χρονών φόρτωναν και αυτούς. Και μέσα στα φορτηγά παίρνανε τα στοιχεία τους. Το τσίπ το τρανών, αυτό που απέσω νους έρθε πολλά φορά στην βραδύ όταν κοιμάσαι, ποιο είναι? Το 37 και 38 χρονιάς. Τόσο λαγόνε χάσανε. Εμείς παππούκαν και γιαγιά καν είδαμε. Όλοι για χάθανε, για πόθανανε. Εμείς, την πατέρα μου, ο πατέρα σκότωσαν τον σε 22. Τη μάνα μου, τον πατέρα σκότωσαν στο 37, νο στο 38. Η γιαγιά μου σκοτώθηκαν στον πόλεμο μήνα, στη μάνα μου η μάνα. Είναι γιαγιά είχαμε. Και εμείς όχι, όλα τα οικογένεια σαράτσι ζήνανε. Παππούκαν υπηρεσί κοίδανε. Αόρατα τη μόνη χρονιά τα παιδεία, παππούκαν κανείς κοίδανε. Εκείνος ποιος και χάθηκαν, ποιος και πόθανε, πέραν σε 37. Φέτος, ούτε το χαρτί ανένα τσαλάν. Αλλά πες εγγραμμένα τα φαμίλια της σκοτωμένης. Η υπηρεσία ήταν οι Ρωμαίοι. Η υπηρεσία παραπέσει. Και οι Ρωμαίοι σκότωναν 90%. Τals 15, 20, 30, 40%. Και εμάς 90%. Γιατί ήταν το, τι ξέρω εγώ. Κανείς, τσίπη μου, γιατί ήταν έτσι. Γιατί και κάπαν οι Ρωμαίοι, τι ξέρω. Α τώρα θέλουμε να γράφουμε όλους τους σκοτωμένους, είπα σε πει, уже είναι 260 ονομάτια έχουμε. Το όνομα πίσω σκοτωμένα παραπέσω. Οι Ρωμαίοι Ασοραγιών, την Κελεντζική, ναι. πόσοι έφυγαν εξορίες? Значит, εξορίες πήγαινε να πες πολλά φοράς, 4 φοράς. Στα 42 Ιουνίου το πρώτο. Στα 42 Μάιον επέλανε εκείνους την Κιουλούρη σου σκότωσαν. Εκεί εμάς. Στα 42 Οκτώβριο πήραν την επόμενη. Και уже στα 49 πήραν πίσω σε ελληνικά διαβατήρια. 4 εξορίες είχαμε. Ну, στα 33 ήταν κουλακοί. Κουλακοί εκείνοι πίσω δούλευανε. Πίσω πολλοί μεσοχόμενοι. Εκεί δεν στείλανε. Πολλοί πέθαναν στο λιμόν. Πολλοί πάγωσαν. Εμείς τα πλέον στο Καζαχστάν δεν πήγαμε. Αλλά πες, θέλουμε. Δεν έκανε μας έναν όλα. Όχι, κάτι. Εκεί στο Καζαχστάν τα μολόζε 50, τα ελία έσπανανε τα ελία. Στο μάλλον έσπαν τα ελία. Κάποιοι πέθανανε, κάποιοι στο κυλήν μπουλάν, το σόν, εδώ στα σκέλεπτα στο σόν. Κάποιοι πάγωσανε. Τους δασκάλους αυτούς, σχεδόν, όλους κάτσανε στην φυλακή. Και τώρα... Εφυλάκωσαν μας, σκότωσαν μας, κατάστρεψαν μας. Και μας έλεγαν αυτοί ήταν εχθροί. Και εκείνοι που έλεγαν εχθροί, την άλλη μέρα και εκείνους πήρανε. Και εκείνους θα σκότωσαν. Μετά
σας πω, 18 Δεκεμβρίου 1937 ερχήμασανε και παίρνανε τη Πόντιους και στο Κρίνσκι και στην Αμπίνσκα και στο Κρασνοντάρ και στα χωρία και όπου ήτανε. Ο πάπα μου είχε τύχει να από Θεού ήτανε, δεν ξέρω, τον πάπα μου και πήρανε. Με τον εκτοπισμό των Ελλήνων στα βάθη της Ανατολής, το σταλινικό καθεστώς διέταξε και την καταστροφή των πολιτισμικών μνημείων στις περιοχές που κατοικούσαν οι Έλληνες της Ρωσίας. Τις περισσότερες φορές αυτή η καταστροφή αφορούσε το γκρέμισμα των κατατόπους εκκλησιών και το κάψιμο των εικόνων. Αμαναδάκα όταν εκρέμψαν το σχολείο και όταν εκρέμψαν την εκκλησία, εσύ αδάκα έσνε. Έμνε. Είδες όταν εκρέμψαν την εκκλησία. Ναι. Ντο είδες πέι με ντο θυμάσαι αυτό. Τίποτα. Πέραν την εκκλησία, κλείδωσαν με το κλειδί. Τα εικόνας όλα ήταν εκεί μέσα. Και μέσα τα εικόνας. Και ύστερα ήρθαν οι κόκκινοι. Όλα άνοιξανε. Όλα ξέγανε επικιαπές και έστειλαν τα στο Σελσαβέτα και έκανανε ξύλα, έκαγανε να χουλίντανε. Όταν αυτό έτωνε, εμείς το είδαμε. Να του κάνουμε ζήναμε και είδαμε το. Ένας τρελός είπε έναν άνθρωπο, το επίθετο δεν θυμούμαι, τέτοια γραία επήρε το καλύτερο την εικόνα και πέρασε και πήγε στο σπίτι. Άμα φέγανε όλα πάει και έτρεξαν εκεί, στη γραία. Γραία, τη μάνα στον γύρις, όλα είπανε. Πού είναι η εικόνα? Είπε, χάσες, είπε, τον Θεόν, είπε, εσύ ντούλες, είπε, ντόλες εσύ. Άιτα και τα κάτω, τώρα αποφέρατε. Πήγαινε και την εικόνα. Αυτός δεν έφταει, θα άρχισε να φώτον εκείνο στην εξωτήρια, πώς λέτε, έξω του έτωνε η εικόνα. Αν του πες, βεβαίως είναι μάλωμα. Πήρε, τσουνάεψουνε, τσάκωσε να το. Ήταν μάλωμα και ένα τυρέν. Και η γραία στέκεται ρίατονα. Αυτό είπε θα επίνες. Αυτό είπε θα επίνες. Κράτα στόμας. Όλα έτσι τελείωσανε. Πασαλεύσε και πεντάλησε. Ατέ η γραία, γιάγιασε τον. Γιάγια, ναι. Γιάγια. Πέθανε στα Ουράλια, στα Σιμπήρια εκεί. Μας έστειλανε μαθηκές. Είχαμε ένας Αλεξανδρόφ, φαμίλια Αλεξανδρόφ, Ρωμαίος. Και όταν χάλανε την εκκλησία, αυτός πρακτορήσε οι γριαίες όταν πέραν εκκλησίες στο σπίτι να πάνε. Και αυτός επέρνει με τα παιδιά τα πτάλ είχαν. Τα πτάλ. Και οι γριαίες βοηθείς δεν πεντρέφτασε την εικόνα του. Ο Χριστός είναι στα προσβάτα έθ. Έλεγανε. Άμα για... Και ξαμονίστος έπαιρνε. Ο τρομέος έπαιρνε, ξαμονίστος. Και ξυλάει τα εικόνας. Και ύστερα το 37 όζε. Το 37 να σε στάσαν και παίρνε όλους. Εγώ σε μέτρο εισηγημένα πέρασα τον παππούκα μου, τον Λίνα θείο, τον άλλο 3 παιδεία πέρα. Τον παππούκα μου και 3 παιδεία με πέρανε. Το 37. Και αυτός εθράσει και θα πέρνα τον άλλο. Και πηγαινόντουν να στο πλάσαν και πέρανε, πέρανε για το μας κομμάτια τώρα. Συγνώμη τα εικόνας. Σας ελαντάκ τις κλονίες. Смешно.
Εγώ μαθαίνω στο ремесленное училище, μαθαίνω. Έτσι είναι στην Αλματάν, σектάρ Казахстана партийный. Και εμείς στέκουμε γυναίκα, 700 μωρά. Вот, пацаны. Και λέει, вот товарищ Сталин сказал, что через 20 лет будет коммунизм. Εγώ половон, говорят, зачем вы обманываете? Алыкипа, вы говорите неправду. А моя песня, и повели замполиту. Замполита Максим Дунаганец, ее, она, чуть до товарища Сталина оскорбляешь. Ну, она вижу, мать, патами вижу малас. Кипики не ксевани печеньями, которые полеми, сукин сын, особенно. Ты откуда? Я говорю, оттуда. А ты знаешь ли, сейчас тебя отсюда возьмут, и тебе и лезут откуда-то, Магадан пошли тебе. Келейни. Ты стали сколоться, а кинуть в себе глинсашки мусит. Матчами. Она правда, что я курю займусь КГБ, и курю там половину, да, я не могу, и Сталин хороший, а вот этот скажу. И куда катаны. Έφαγε, μία εγκατοφυστήλια τσέβαλε. Την άλλο, όλοι υπόφερανε. Ο Λουνός στο 37 και στο 38, 39 χρονιάς, ο Λουνός τα άντρες πήρανε. Το θείο με πήρανε. Η θεία μου είχε άντρα, πήρανε. Άλισσα η θεία μου είχε άντρα, πήρανε. Τα άλισσα η θεία, 5.000 είχα. Μόλις Ίνας, όλοι 4.000 επέμενε χωρίς άντρες και με τα μωρά, μικρά μωρά. Η θεία Ευδοκία, η γιαγιά τη Θήμωνος, επόμενε με τα 4 μωρά. Ο θείον ο Θόδωρο, ο θείομεν, ο κεντίο θείομεν. Η θεία Ευδοκία, η γυναίκα του είπε, Θόδωρε, φέψω να στο παράθυρο. Η ώρα 3 τη νύχτα έρθα να πήρνα τον. Φέψω, λέει, στο παράθυρο και τι έκανα εγώ, γιατί να φεύγω. Εγώ δεν τίποτα έκανα κακά. Εγώ λέει, θα πήρνε εμένα και θα αφήνε εμένα. Όπως πήραν τα άλλα δεν έβλεπα. Τη χρονιάς, στο δεύτερο Τρίο Μαρτίου, στείλε τη θεία, εγώ με εκείνη ζήνα προσώρας, στην Ανάπαν. Έπαινα στο σχολείο, στο 10 τάξεις και δεν ήταν, πήγα εκεί. Έστειλαν έναν αίκο γραμμίτσα, το σκότωσαν τον στην Μπελαρουσία. Εκείνο ξέρω, άλλο δεν ξέρω. Το θείο των Θόδωρων λένε, το σκότωσαν τον στο Κρασνοντάρ. Για το όποιον Λένατο. Για το όποιον Λένατο. Για το όποιον λένε σκότωσαν τον. Για το προδότης συνταρθώ, όπως έλεγατε, έκανε κακά. Για το οποίο. Για τίποτα. Εκεί δεν τίποτα έκαναν αυτό. Τίποτα. Έφερνανε έναν αίκον γράμμαν, φίλο και έγραφτε. Υπόγραψαν. Εκείνος λέει, γιατί να υπογράφω, τόσο άρθροπον τίποτα δεν έκανε. Γράψαν αυτό. Και θα υπογράφω, δεν ξέρω. Λένε, δεν ξέρω, έτσι, θείο των Θόδωρων έγραψε 10 έναν φίλο να υπογράφεις. Εκείνος λέει, δεν θα υπογράφω. Αυτή είναι αυτό, δεν έκανα κακά. Δεν θα υπογράφω. Και μάλωσαν εκεί και πέρανα τον και. Αλλά δεν έλειπε.